Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε τον τρόπο με τον οποίο οι μηχανικοί αντιμετωπίζουν τον σεισμό στα πλαίσια του αντισεισμικού σχεδιασμού. Η ιδέα του αντισεισμικού σχεδιασμού βασίζεται στην υιοθέτηση της ιδέας του βαθμού αστοχίας. Ύστερα από μια σημαντική δυναμική φόρτιση, η κατασκευή αναμένεται να υποστεί βλάβες. Οι βλάβες αυτές κατατάσσονται σε 5 οριακές καταστάσεις που ονομάζονται στάδια επιτελεστικότητας. Τα στάδια αυτά περιλαμβάνουν τη λειτουργία, την άμεση χρήση, την αποφυγή κατάρρευσης, την ιονή κατάρρευση και την κατάρρευση. Ο σχεδιασμός οφείλει να εξασφαλίζει την αποφυγή της κατάρρευσης με σκοπό την ασφαλή έξοδο του πληθυσμού ενός κτηρίου από αυτό. Ταυτόχρονα θα πρέπει να φροντίζει την κατανάλωση ενέργειας από το σύστημα. Επομένως, θέλουμε να έχουμε τη μέγιστη κατανάλωση ενέργειας που μπορούμε να πετύχουμε με την ταυτόχρονη εξασφάλιση της ασφαλούς διαφυγής μας από το κτίριο. Και αυτή η χρυσή τομή επιτυχάνεται στο σημείο της ιονή κατάρρευσης. Ουσιαστικά, αυτό που πετυχαίνουμε σχεδιαστικά είναι να δεχόμαστε πως κάποια δομικά μέλη θα αστοχήσουν προκειμένου να αναλώσουν γρήγορα μεγάλο ποσοστό της εισαγόμενης ενέργειας. Μια κατασκευή δεν δέχεται μια φόρτιση και μετά ηρεμεί. Τα δομικά μέλη υπόκειται σε διαδοχικούς κύκλους φορτίσεων και χρειάζεται να υπάρχει ένας μηχανισμός ο οποίος θα στοχεύει μέσω των βλαβών να προστατεύσει την ανθρώπινη ζωή. Έτσι, επιλέγουμε κάποια δομικά μέλη να διαρρεύσουν, δηλαδή δεχόμαστε βλάβες οι οποίες ενδεχομένως να μπορέσουν να επισκευαστούν μετά τον σεισμό και εξασφαλίζουμε έτσι την ασφάλεια της ανθρώπινης ζωής. Φυσικά, για χαμηλής έντασης σεισμούς, τα δομικά μέλη σχεδιάζονται για απόλυτη δομική ακεραιότητα. Το πρόβλημα που παρουσιάζεται στον αντισεισμικό σχεδιασμό των συνήθων κτίριων βρίσκεται στο γεγονός πως η ιδιοσυχνότητά τους βρίσκεται στην περιοχή των μέγιστων ή κυριαρχουσών συχνοτήτων των σεισμικών διεγέρσεων. Έτσι, λόγω του συντονισμού, είναι αναμενόμενη η ενίσχυση των σεισμικών επιταχύνσεων και κατ' επέκταση των φορτίων σε τέτοιο βαθμό που είναι πρακτικά αδύνατο να παραλυθούν από τα μέλη χωρίς κάποια διαρροή. Οι σύγχρονες νομοθεσίες αποδέχονται αυτή τη λειτουργία καθώς και το ενδεχόμενο κατεδάφιση της κατασκευής μετά από έναν ισχυρό σεισμό. Η διαδικασία αυτή βγάζει ένα λογικό συμπέρασμα. Φανταστείτε οι οικοδομές στις οποίες διαμένετε να ήταν τελείως ελαστικές για την απορρόφηση της ενέργειας. Η ταλάντωση του φορέα θα ήταν τόσο έντονη και μακροπεριώδη που θα χάνατε κάθε μάχη να διατηρήσετε την ισορροπία σας και το σώμα σας θα λειτουργούσε ως εκρεμές, χτυπώντας από τείχο σε τείχο. Στην αντίθετη περίπτωση, ένα εύλογο ερώτημα θα ήταν γιατί δεν αυξάνουμε τις διατομές για να κάνουμε την κατασκευή όντως πιο δίσκαμπτη. Μια τελείως δίσκαμπτη κατασκευή που θα άντεχε κάθε σεισμό θα ανάγκαζε όλη την ενέργεια ενός σεισμού να εκτονωθεί στα λιγότερο δίσκαμπτα στοιχεία του σπιτιού σας, όπως εσάς και κάθε άλλο εξοπλισμό που διαθέτετε. Και αν μια κατασκευή όπως μια οικοδομή έχει πρόβλημα στο σεισμό, φανταστείτε πόσο σκούρα θα ήταν τα πράγματα για εμάς και το διαμέρισμά μας. Επίσης, θα αγοράζατε ένα σπίτι που αρχιτεκτονικά έχει κολόνες 1 και 2 μέτρα ή τεράστια δοκάρια μεγέθους 1,5 μέτρο επί 70 εκατοστά. Όχι, γιατί θα ήταν αρχιτεκτονικά άσχημο. Επίσης, θα δίνατε για το ίδιο σπίτι 2 και 3 φορές πάνω τα χρήματα για την αγορά του, εφόσον έχουν χρησιμοποιηθεί τεράστιες ποσότητες υλικών για την κατασκευή του. Όχι φυσικά. Άρα μια τέτοια ιδέα είναι αρχιτεκτονικά και οικονομικά ασύμφωνη. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε και τον αντίκτυπο μιας τέτοιας κατασκευαστικής πρακτικής στο περιβάλλον. Ο συμβατικός αντισεισμικός σχεδιασμός ακούγεται σχεδόν μονόδρομος για τις σύγχρονες κατασκευές. Είναι όμως. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε μια σωτήρια μέθοδο που αναπτύχθηκε τα τελευταία 50 χρόνια και έχει επιφέρει αλλαγές στην αντιμετώπιση της εισαγωγής της σεισμικής ενέργειας σε μια κατασκευή και αναφέρομαι φυσικά στη σεισμική μόνωση της βάσης. Περισσότερα στο επόμενο επεισόδιο.